που σου φύγει το λαρίκι. Θα μιλάς από τα αρχίδια αύριο. Ομάδα 3. Ομάδα 4. Κριτής είναι ο Βαραντέρο, παιδιά. Βαραντέρο, είσαι εδώ. Πάνω κάτω. Δεν πίστευα να πληρώνεις. Στο μυαλό τρέχουν τόσα, σαν την τεσταρόσα. Τόσοι σε δίκιο νερό και τα φώτα. Γύρω μου γυρίζουν όλα όπως περίοδα. Και η μυθική Ελλάς, όχι έπεσε σε κόπα. Πάντα με το τουρουντού και τα σουξουμού. Σαν τα ήλια χρεοκοπήσαμε από παντού. Δεν πάτε με κουραδάκια μου, τίποτα δεν μας σώζει. Σαν το που παράμε στο γάμο μου και ραγιώζει. Που είμαι και που πάω, με τη δουλειά κοιτάω. Τα έξι μας τις γυναίκες τώρα τα μετράω. Τα μαγεί ομάδα μου δεν βάλει κανένα γκολ. Οι φίλοι μου ρωτάνε που τα βάλει στο γραστόν. Έχω και το μόρε που έχω διαμαρτύρες. Σαν τον ιό αντίδει στο πάνω πρισί ενίωσε. Χωρίς εδώ, του να πάω με ένα μότο. Γι' αυτό κάθε μέρα αυτό, θα τους λόγω μότο. Ομάδα 4. Ομάδα 3. Πείτε σαν τη μία, χρέος σαν την άλλη. Άντε να σηκώσει η Ελλάδα το κεφάλι. Όπως και δικά του ιό στο Τιτανικό. Η χώρα μου βουλιάζει το πνεύμα στο σημείο. Παλιά εφιάλτη μου είχα το Φρέντι Κρούγκερ. Τώρα εφιάλτης μου είναι ο Φρέι Κρούγκερ. Σαν το κάθε Σόπουλο, κοίτα μαντάληψη τελείω. Δεν σοδάρει ούτε και ο θείος. Πώς θα πας, πώς θα πάω, θα σου πω. Για το ότι είμαι μέσα μέχρι το νερό. Όσο που εδώ ήμουν άσο στο κρεβάτι. Ήμουν στην 300 μαζί από τη σπάτη. Τώρα με τις όπλες και υποχρεώσει. Που του φορά αίμα που το δάρει να σηκώσει. Δεν είναι σίγουρο το τέλος τι μας παίρνει. Ένα είναι σίγουρο η Ελλάδα δεν πεθαίνει. Ομάδα 4. Ομάδα 3 με επεισόδια. Ομάδα 3. Ομάδα 4. Ομάδα 3. Όλοι μαζί. Keep the fire up. Keep the fire up. Keep the fire up. Keep the fire up. Keep the puntano. Keep the puntano. Keep the puntano. Puntano. Ομάδα 4. Ομάδα 3. Ομάδα 4. Ομάδα 3. Τώρα τι να πω ποια ομάδα κέρδισε, νομίζω ήταν λίγο εμφανές. Να δούμε πόσο υπερανόηστε, δίνουμε άλλη μια ευκαιρία. Στα αρχίδια σας. Ούτε μισή. Η ομάδα 3 έχει κερδίσει. Κάτσε λίγο να το ψυχολογήσουμε. Περιμένετε. Περίμενε. Τι, θα το κάνουμε άλλη μια. Τι θέλει, ο Συντής έχει τρελαθεί. Παιδιά, ο Συντής δίνει άλλη μια ευκαιρία να σας πω γιατί είναι λαμόγιο. Είναι λαμόγιο, να σου πω γιατί. Στον ένα το χρόνο δεν θα πω. Μεγάλε, ούτε πολιτικό θα είσαι.
Περιμένει. Όχι Παναγία, να το κάνουμε άλλη μία, σε παρακαλώ. Το τραβάτε στα κάμερα να μου το στείλετε, μια να γλεντάω μόνος μου να πεθαίνω στα γέλια. Λοιπόν, περίμενε.